Γεια σας φίλοι gamers. Είμαι ο King Style F και δίπλα μου είναι ο Expectable. Είμαστε καινούριο κανάλι του YouTube. Θέλουμε να σας αναφέρουμε ότι έχουμε βγάλει και άλλα βίντεο. Δεν θα τα δείτε. Είμαστε πολύ έξυπνοι και τα διαγράψαμε με ωραίο τρόπο γιατί νόμιζαμε ότι δεν ακουγόμασταν. Γιατί ο έξυπνος φίλος μου από εδώ, King Style F. ναι, Εγώ, εδώ. είχε βάλει τα ακουστικά και νομίζαμε ότι δεν ακουγόμασταν. Ναι, είχα βάλει τα ακουστικά, δεν τα είχα βάλει στο κεφάλι μου. Ναι, γιατί είχες βάλει... Τα είχα βάλει δίπλα μου. Ναι. Και νομίζαμε... Παιδιά, πραγματικά, όποιος με πει ηλίθιο, Μπράβο. δεν θα συμφωνήσω. Θα συμφωνήσω Είμαι εγώ. πολύ ηλίθιος. Τζάμπα τα βίντεο τόσες ώρες. Ναι, παιδιά, πραγματικά έχουμε φάει 1 ώρα, 2. 3. Και φανταστείτε ότι άμα το έκανα και δεν το βλέπα, θα είχα τρώγα κι άλλες 2-3 ώρες στο μοντάζ. Θα είναι το πρώτο μας βίντεο σαν καινούριο κανάλι. Δεν έχουμε ξανασχοληθεί με το YouTube. Εγώ έχω ξανασχοληθεί με κάποιες φορές, αλλά με άλλο είδος. Τελείως εντελώς άλλο είδος. Love songs. Σκάσε, ήταν παλιά. Ναι, ήταν κάτι τραγούδια για τον Πούτσο. Βάλε να το δούμε, βάλε να το δούμε. Όχι! Βασίλη Κούτρα. Όχι, αυτό δεν είναι δικό μου το Βασίλη Κούτρα. Μπορεί. Ναι, πραγματικά αυτό το τραγούδι που μου είπε μόλις τώρα το Βασίλη Κούτρα, θα σας το δείξουμε κάποια μέρα. Μου το έμαθαν κάτι παιδιά στο σχολείο. Δεν λέμε που σχολείο πάμε, αλλά λέμε ότι είμαστε από τη Ρόδο. Ναι, είμαστε από τη Ρόδο. Μένουμε Ρόδο. Μένουμε Ρόδο, ναι. Και Υποστηρίζουμε Hacky Pixels. πάντα Hacky Pixels. Είναι πολύ καλός για την ηλικία του. Εντάξει, δεν έχουμε και μεγάλη διαφορά ηλικίας. Εγώ είμαι 16 χρονών. 15. Και το παιδί είναι δίπλα μου 14. Είμαστε ξαδέρφια. Ναι, είμαστε οικογένεια και καλά. Έτσι του έχουν πει. Εγώ ξέρω ότι είναι υιοθετημένος. Είμαι υιοθετημένος, όχι είναι. Φαίνεται, λέει. Όχι, ρε πλάκα κάνω, εντάξει. Για όσους μας λέτε πρώτη φορά θα παίζουμε. Παιδιά, μπράβο, ευχαριστώ. Μόλις το βρήκα. Προβολή ξεπληρώνει κάτι εδώ. Οκ, πάμε στο αν μπορούμε. Θα παίζουμε αναντεθ. Όχι αναντεθ, θα παίζουμε Αναγκαίοι θα παίζουμε. Αλλά αν μπορούμε, όσο πιο πολύ μπορούμε, μάλλον σε λίγο καιρό θα βγάλουμε πρόγραμμα. Κάθε πότε θα ανεβαίνει βίντεο και τι βίντεο. Θα μας βοηθήσετε πολύ στο description να εξηγήσουμε. Κάτω το description. Το description γράφει εμείς, δεν γράφουμε. Ναι. Και αυτός τι θέλει. Καταλαβαίνουνε, δεν είναι Πακιστανοί. Μην το λες. Ναι. Έχουμε μεγάλη γκάμα, λέει. Αυτός εδώ πρέπει να είναι Πακιστανός. Δεν μπορεί να με σκοτώσει ενώ με νουμπάς. Και Α, ναι. πάρτα! Επιπλέον παίζουμε Team Fortress μια μέρα, 2. Team Fortress 2. Δεύτερη μέρα που το παίζω. Χθες το βράδυ το κατέβασα. Δεν ξέρω γιατί, αλλά μου πήρε 2 ώρες. Γιατί είχα ανοιχτό και το LOL. Ναι. Αφήστε το. Το LOL δεν μου έχει κατέβει ακόμα γιατί δεν έχω να κάνω update σε αυτόν τον υπολογιστή χρόνια τώρα. Ένα χρόνο. Μπορεί κιόλας. Χρησιμοποιώ έναν Sony Vaio, αλλά σε οθόνη το Shiba. Τον έχω. Άστε το, είναι σπάσει η οθόνη του. Είμαστε πολύ καλοί εμείς. Ναι, είμαστε hardware. Καταρχάς κάποια στιγμή θα σας δείξουμε το βίντεο, σε βίντεο, το μέρος που τραβάμε. Δηλαδή έχουμε καταρχάς 3 τηλεοράσεις. Όχι 3, εντάξει. Τη μία είναι σαν 2 τηλεοράσεις. Ναι, 4 λοιπόν. Είναι μια 50, μια 40 και μια 20. Ναι, και έχουμε. Ένα λάπτοπ στο πουθενά. Ένα σταθερό υπολογιστή κάτω μπαχατελό. Ναι, αυτό θέλω να τον πετάξω. Έχουμε τον ίδιο ακριβώς. Αλλά το παιδί εδώ χρησιμοποιήσει τα λεφτά του για να το φτιάξει. Εγώ δεν χρησιμοποιώ λεφτά για παιχνίδια ως προς το hardware. Το χρησιμοποιώ περισσότερο να πάρω παιχνίδια. Γιατί μέχρι τώρα, μέχρι φέτος, δεν έπαιζα καθόλου υπολογιστή. Πραγματικά καθόλου. Έπαιζα μόνο καμιά φορά LOL. Έπαιζα πιο πολύ PlayStation. Καλά, Έχω όσο αρχίσει. καλά ξέρεις LOL, αλλά αυτό. Σκάσε. Είμαι Brozen 2. Bronze, όχι bronze. Ναι. Και αυτό το πήγα μόνος μου με 2 wins. Είμαι πρέπει να είμαι το πιο κολόφαρτο παιδί στο LOL, έτσι. Δεν ξέρω. Αλλά μου έχουν πει ότι άλλοι για να πάνε Bronze 2 θέλουν πολύ τέτοιο. Θέλει πολύ κόμπος. Εσένα σου αξίζει το wooden. Εντάξει, εμένα μου το plastic. Τι ακριβώς κάνεις και περιμένεις τώρα. Κάνω λήψη σημείου. Ενώ κάνει λήψη σημείου το παιδί εδώ, να σας εξηγήσουμε ότι πιστεύουμε ότι αν πάει καλά αυτό εδώ πέρα το θέμα, κρατήσουμε το κανάλι. Το κανάλι θα παραμείνει και θα προσθεθεί το PS3.
και το LOL. Το Το LOL Minecraft. αυτά θα μείνουν έτσι κι αλλιώς, θα μπουν τώρα. Αυτή την εβδομάδα. Γιατί έκλεισε τόσο χρόνο. Πώς γίνεται αυτό. Κατάκτησα το σημείο Α. Και αυτό τι κάνει, τι σημαίνει. Παιδιά, έχουμε 30. Όχι, είμαι χρυσός, παιδιά. Είχα 30 FPS μια φορά και μόλις το είπα, έφυγαν τα FPS. Γιατί! Μείνε εδώ! Σε θέλω! 57-56, μια χαρά πας. 40. 30. Μια χαρά. Τα 30 είναι το πιο χαλιά. Τα FPS όσο πιο μεγάλα έχεις, πιο. Τι είπες τώρα. Ναι, Ρε, τέσσερις. επειδή έχουμε μια διαφωνία, όταν είναι 30, όταν το έχω βάλει σε 30 FPS και έχω 30, τι είναι. Αυτό, για βάλε σε 60 να δεις πόσο πραγματικά είναι τα FPS σου. Άλλο Δεν θέλω να αυτό. πεις. Τε τσίφτσα ρόπτε που. Γιατί μιλάς αλβανικά, μάνε. Γιατί το. Φανταστείτε στο σχολείο. Η μισή και η μισή. Είμαστε μισή-μισή. Όχι μόνο μισή-μισή βασικά, δεν έχω κανένα θέμα με τα παιδιά. Απλώς όσο και να βρίζουν τους καθηγητές, μας μένουν στο κεφάλι. Είναι λέξεις που μένουν στο κεφάλι. Δεν θέλουμε να πούμε σε κανένα τίποτα κακό, να μας περάσετε για ρατσιστές, για γλύφους, για ό,τι θέλετε εσείς. Άμα θέλετε να μας πείτε άχρηστους, ηλίθιους, αρχίδια. Το δεχόμαστε, το ξέρουμε ότι είμαστε Αυτό. άχρηστοι. Α, ωραία, έλα. Ω, ναι. Και μόλις πήγαμε 1-2 και δεν το ξέρεις γιατί πες από 0-0. Ναι, το ξέρω. Θα πω σου εγώ άλλα 3, μην νομίζεις. Ναι, νομίζεις. Από το 1-1 έπαιξα, σκάσε, βλάκα. Άστα αυτά. Αλήθεια σου λέω, το 1-1 έπαιξα. Μόνος που είσαι ο παίκτης σου. Πάμε. Τώρα ας πούμε ότι θα κάτσουμε εδώ πέρα μέχρι να ετοιμαστεί το φαγητό. Να πούμε ότι ο expectable είναι στο control. Ναι, γι' αυτό θα το να παίζουμε χειρότερα τώρα. Ο expectable. Είναι η πρώτη φορά στη ζωή μου που παίζω αυτή τη μαλακία παιχνίδι. Δεύτερη, έπαιξε και πριν 10 λεπτά. Παρτό. Πραγματικά, Α, ξέρετε ποιον μου θυμίζει expectable. Τον Θόδωρο από τους Gamers. τι κάνει αυτό το παιδάκι. Δεν θες να μάθεις. Και δεν είναι παιδάκι, είναι 50 χρονών άνθρωπος. Πάρτο, το σημείο δικό σου το πήραμε. Πραγματικά θαυμάζουμε υπερβολικά πολύ Gamers. Hagi Pixel. Προδίτης. 2J σε θέμα κωμωδίας. Και θέμα μυαλού. Και unboxing, unboxolics. Βέβαια εδώ πέρα πρέπει να έχουμε ένα shotgun για να καλύψουμε την περιοχή καλύτερα. Πραγματικά αυτό που θα ήθελα να αναγνωρίσω ως προς καλύτερο Minecrafter, Hagi Pixel Forever. Πραγματικά το παιδί κάνει πολύ καλή δουλειά. Και όχι, δεν γλύφουμε. Δεν γλύφουμε, αλήθεια. Απλώς μ' αρέσει. Όχι ο Hagi Pixel, μου αρέσει η δουλειά του. Τι άλλο να πούμε τώρα. Είπαμε ότι παίζουμε στο Team Fortress 2. Ναι, είμαστε καινούργιοι παίχτες, νουμπάδες, το είπαμε και αυτό. Ναι, χρησιμοποιούμε Steam. Ναι, και εγώ γιατί βάλα το XED. Τέλος Είσαι πάντων, βλάκας. να δούμε τι κάνει εδώ πέρα. Το έχει πάρει. Αμυνθήκα σε αυτό το σημείο. Ναι, κατάλαβα. Τι άλλο να πούμε. Τι άλλο θέλω να πω. Χρησιμοποιούμε Fraps για την καταγραφή. Πολύ καλό. Σκληρό δίσκο εδώ, εξωτερικό. Εξωτερικό πάντα για το Fraps γιατί Θα βάλουμε και δεύτερο, θα δούμε. το Fraps μου σέρνει τον υπολογιστή όταν έχω πάνω από 10 βίντεο. Πήγα να πω σε ένα game και δεν μ' άφηνε. Μου κλείνε το game συνέχεια. Και μόλις έσβησα 2-3 βίντεο, μια χαρά. Ρε Μπιλ, είμαστε μόνοι μας, ωραία. Ωραία. Γι' αυτό θα νικήσετε. Δεν ξέρω. Ο δίκιο μπαμπατών. Τι άλλο θέλω να πω. Τι άλλο. Όπα. Ναι, παιδιά, τώρα χαίρεται επειδή νίκησε ένα 3 έναν αντίπαλο. Είχα. Τι άλλο να πούμε τώρα. Ναι, το- expectable κάνει σαν γύρι. 2v1, ένας παίχτης. Για να μην ξεχάσετε, είμαι ο King Style F. Και ο Expectable. Ναι, Τα ονόματα μην τα βλέπετε εδώ πέρα στο game. Αυτό είναι εφεδρικό, fake account. Θα φτιάξουμε καινούργια μόλις μάθουμε να παίζουμε. Μην ανησυχείτε. Πραγματικά, στο Steam κάνει υπερβολικές καλές προσφορές. Αυτό το παιχνίδι μου το έδωσε δωρεάν. Yes, of course. Και το ποιο είχε. Το Left 4 Dead το 2 το είχε 13 ευρώ. Και άμα ήθελες να το πάρεις με 4 άτομα μαζί, 10 ευρώ το ένα.
Το διάλογο. 40 ευρώ τα 4. Δηλαδή κάνει υπερβολικές προσφορές. Δεν διαφημίζουμε τίποτα, δεν έχουμε τίποτα να κερδίσουμε. Είμαστε μικρό κανάλι, οπότε κανένα δεν θα κάνει διαφήμιση σε εμάς. Πού είναι το shotgun, αυτό. Στο έκανε αυτός. Και Ο W δηλαδή. ας πούμε, αρχίσαμε με αυτό. Θα παίξουμε ένα cope. Μετά LOL το βράδυ. Το βράδυ θα βγάλουμε ένα βιντεάκι LOL. Cope θα παίξουμε σε αυτό σίγουρα, όταν το κατεβάσει. Α, 2! Ω, τα μουνιά! Ω, Παναγία μου! Ναι, από ό,τι ακούω είναι βλάκας. Ναι. Ζω! Ναι, είσαι ζω. Τι άλλο θέλω να πω. Μετά το Cope, πιστεύουμε ότι θα βγάλουμε και ένα, όταν το αγοράσω, Minecraft. What το κυφτάρ. Ή και μπορεί και το crack το Minecraft, αλλά θέλουμε να το αγοράσουμε, να ενισχύσουμε το Minecraft, είναι πολύ καλή δουλειά. Πώς πηδάω έτσι. Υπάρχουν πολλά παιχνίδια καλά για να αρχίσουμε να παίζουμε. Θέλουμε κάτω το description να γράψετε ένα σχόλιο, όχι αν σας αρέσαμε ή όχι. Γι' αυτό υπάρχει το like και το dislike. Ναι. Εντάξει. Αν ποιο παιχνίδι θέλετε να παίξουμε. Πού με βρήκε! Μετά από κάποια views, ξέρω εγώ, στα κάποια subscribe, στα 200-300 εκεί subscribe, θα κάνουμε ένα διαγωνισμό ως μια pay safe. Giveaway λέγεται. Για ένα giveaway pay safe. Ή άμα έχουμε βρει χορηγούς. Ναι, μπορεί να κάνουμε και κάτι καλύτερο. Τώρα, επειδή θα πάρουμε μερικά πράγματα για τους υπολογιστές, θα κάνουμε και κάποια unboxing. Τι είναι αυτό? Unboxing video. Ναι, δεν ξέρω. Ναι. Α, ναι, το παιδί είναι από το Αλβανία Press. Το unboxing video, να το εξηγήσω παιδιά, είναι αυτό που έχει το κουτί, μόλις σου έχει έρθει, δεν το έχεις ανοίξει. Βάζεις την κάμερα μέσα στη μούρη. Στη μούρη του κουτί. Πάνω από το κουτί, κάνεις κλακ, το ανοίγεις και το βγάζεις, το δείχνεις. Δείχνεις τι είναι και μετά κλείνεις το βίντεο και χαιρετάς κιόλας. Ναι, το επόμενο βίντεο που θα βγάλουμε θα είναι από το σπίτι του και το σπίτι μου. Άμα θέλετε έχουμε unboxing ήδη έτοιμο υπολογιστή, αλλά όχι. μούφα. Α, ναι! Ξέρετε τι μπορούμε να κάνουμε. Μπορώ να όχι δημοπρατήσω, να κάνω δώρο σε ένα gamer, δεν θα είναι δώρο, κατάρα θα είναι. Τη μητρική μου. Gigabyte. Όποιος θέλει μητρική guard. Βασικά όχι δώρο, γιατί εντάξει θέλω να πάω και εγώ κάτι λεφτά. Ναι, συνεχίζουμε γιατί έχουμε μια μικρή διακοπή. Να σας χαιρετήσουμε εδώ πέρα. Θα τα ξαναπούμε. Εγώ φεύγει ο Style King, King Style F. Θα τα ξαναπούμε περίπου αργότερα. Το βράδυ θα το παίξουμε. Κατά τις 12 θα τα ανεβάσω στο κανάλι. Άμα βασικά θα έχουμε τελειώσει, αλλά δεν ξέρω το μοντάζ πόσο θα μου πάρει. Οπότε. Όσα damage! Γεια σας!